πατημίσω από κάθε μέρα. Δεν μου λες εκεί μου χαπέτα πίνετε. Ρώτα και τις γυναίκες εδώ, ρώτα και τις μάνας. Το λιριτσίν πώς έλαβαν το στο χωριό σου. Τι πώς έλεγα. Ποιος ήταν ο λιριτσίν στο χωριό σου. Και αναλύμω θα το πατάξετε. Και πρέπει να λες θα τον ξέρω. Σιγά, πεθάνανε. Είχαμε ένα το κοκκί τον Παναγιώτη Ελαιώνα, δεν παίζε το Αγίο, τουρού. Άουτος ο Σεϊτάν του Μουχαήλ, αυτός το έπινε. Αυτός είχε μικρός ετός. Σιγά κανέναν γίδι, άσος είναι και παππούδες φιδέρου. Ρώτα και τους παππούδες. Πίνανε σταυρά και γύρω-γύρω να μην φωνούν και βγαίνει. Ο Ζηλιστής εκεί παρέες και πέντε. Ρώτα και ένα και από κοντά έτσι. Γιάννη, σε πλάνα, δεν Σταμάτησε. Άντε πέτω. Είναι σφαλά. Καφέ! Όχι, που είπε. Δύο καφέ. Δώσ' τους άδεια φλιτζάνια να φέρουν. Μπορούν να τέσσερα άδεια φλιτζάνια να κρατούν. Δώσε τις καφέ, είναι γλυκό καλύτερα παρά εκεί. Άγιε με φέρστε, μάγκη. Άγιο σου είναι τα πάνω. Σήμερα τα Στεφανία να βγει Στέφανο και έχω και σήμερα. Παιδιά, Στεφανόν μου. Αρχίσει, έβαλε. Λιάπετε με ρε. Πρώτα είπα που κοιμισμένο. Εκεί στην πατρίδα να Στέφανο γύσετε ναι. Αυτό βάλτε στην κουζίνα. Θα είδαμε. Αν λιπεράνετε από Να κάτω σώμα. Στάκι εσείς. Πώς είναι Στέφανο. Χρήστο ρώτα της εσύ. Πού είναι εσύ ο Στέφανος. Σε λεπτό, αυτός θα βγει καλά. Κάνε Τα λέγοντα στην πατρίδα ναι. Να Στέφανο θα πας. Δεν είναι ο Στέφανος, εμείς κι είχαμε το. Ερωτήσεις από τα Όλο το μέσα Στέφανο. Αδάσου. Άντε ρε τι, Όταν έφερα στην πατρίδα. Δεν έμεινες από έργα. Σταργόνια που ήρθαμε και έκανε μας εκεί και του Γαλλικήρα εκείνο η Άνια. Α, είχε εκκλησία. Όχι, αφήνει λίγο το. Στον ρίξουμε το νερό. Μισό και άφησε εμείς μπορεί κάπου να είχε εκκλησία και Θα τα στραγγίξουμε μετά. τα πάμε. Τσατήλια έσανε και απάνε εκεί, στα τσατήλια έμεσε με τον Αεστέφανο. Άρα έκανε Γιατί έβαλες τα γάντια σου. Αεστέφανο έλεγε το ήταν. Κάποιο τον 6 μέρια να σας σύρματα όπως έλεγα τη Σεληνία. στη Λιμία του Κουέτσιου και Έτσι, ο πατάνα είναι. Σαμπάκ, τα αρκούδια στην πατρίδα δεν τρώει τάτα. ναι, έτρωγα τα αρκούδια, εσύ τρώτε τα αρκούδια. Ο Πάπος και σώδια τρώγα. Α, το βάλε, πάμε να του λέτε. Καλά και έρχουσαν στα καλαμπούκια τα αρκούδια εκεί. Τα καλαμπούκια δεν τρώγα, αλλά όχι να τρώγω εμείς τα καλαμπούκια. Τα αρκούδια. Κι ας είναι ότι σκότωνε τα αρκούδια και παίρνετε τα λίματα και. Αρκούδια σκότωναν και παίρναν τα Πού λίμματα. ήρθε και εσύ αυτά. Κι εσύ είπες μα το. Πότε είπα σαν το. Βέβαια, εσύ δεν σπαλείς κιόλα. Ναι, τα αρκούδια σκότωναν και παίρναν τα λίμματα. Γουρούνια, αγριογούρνα εκεί κι έσανε. Αγουρούρα τρώγα. Γουρούνια έσανε. Γουρούνια έσανε, ζουρκάνια έσανε, Πες και αυγρέι εσύ, έσανε. κάτω το πες και εσύ. Ζουρκάρια έσανε. Και σε έτρωνε το χωρίο να σου, το λάκ του χωρίου πόσο μακρά έσανε. Ένα ποτάμι χωρίς ένα. Τι πας και φωνάζεις έτσι. Σ' ακούει ρε. Και δεν ακούει ο πατάς. Α, δεν ακούει, Ένα ποτάμι χωρίς εμάς, άμα είχε αυτό, δεν Σαμπάκ, το χωρίο πώς έλεγα το. Ποτήλια. Κοτήλια, κοτήλια. Τίλια. Πρώτη φορά τα ακούω. Τεσό Βάλε ένα. και τη μάνα. Σεγιανάντη. Το χωρίο σε Ιτανάτο το έλεγαν. Και Γαλλίνα ποιον τον. Τα όλα έσα Γαλλία. Τα 13 χωρία όλα Γαλλία. Γαλλίνα έσανε. Μάλιστα. Γαλλία είναι τον ολόκληρο, δηλαδή η περιφέρεια από εδώ είναι περιφέρεια Βετσί. Αλλά στο χωρίο που είσδετε. Αλλά στο χωρίο που είσδετε. Ποιοι έσανε, ποιοι είναι από τα χωρία. Χωριανοί. Εκεί... Ο Τρανούτς από πού έτωνε. Ο Τρανούτς έτωνα στους Τσιπανού. Σου πατέρα το χωρίο. Σου πατέρα με τον Λάκ στο ίδιο χωρίο έσανε. Ναι, ο πατέρας αυτή είναι όλο χωρίο. Ήταν το Πήγα στα κοτήλια όλα τα χωρία. Το χωριό του ποπού πώς το έλεγαν, του πεθερού. Αν δεν ήσασταν από το ίδιο το χωριό. Ο Πολυχρόντας όποιο χωρίο έτωνε. Για ρώτα τον Ο Πολυχρόντς. Ο Πολυχρόντας του Τσιπανού έτωνα, όλο Τσιπανέτηνα. Αλλά πες όλο τσουπανέκι. Όλο Τσιπανέτηνα. Ο Γαβριλίδης, ο Γούλης. Ο Αβρελίδης, ο Γούλης ένα μπαλά. Καλά, ο Παρπαένες αυκά. Ο Παρπαένες μας του Τσιπανού. Ο Βίτος, ο Γιωβόλο πατέρας, τι όλα του Τσιπανού. Ο Πουπάς, ο Πουπάς. Ο Πας, αυτοί όλα. Διαμαντόβιλης.
Ο Διαμαντόγλης. Διαμαντόγλης πάω. Διαμαντόλης μας σου σηκώνει. Ναι. Όχι τσουπανές. Καλά δηλαδή πόσα χωρία είναι αδά δηλαδή. Τα κοτήλια και η τσουπανού. Τι θα πάει να σε λαό τους μοναχούς. Αυτός είναι το Παπαστάπας. Είναι ο αδερφός, ο Στάθιο. Ποιος. Και δεν μου λες εκεί στα Παρχάρα πότε παίρνετε. Τι μας λες, καλέ. Τώρα πήγαμε τώρα Το στο σύνολο καλοκαίρι. σε πάνω από τα Παρχάρα. Όπως πάνε τώρα. Όπως πάνε τώρα. Και τα βουτούρταν το επίνητα τα υπάρ. Τα βουλτούρτα. Τα βουλτούρτα κάθε εβδομάδα βλέποντα και βλέπω στην τραπεζούντα. Ο δημοσιογράφος. Εκεί συντραπεζούνταν. Επέρνετε στο παζάρ. Ναι, Παζάρ και όταν εκεί, πολιτεία του. κάθε μέρα παζάρ ήταν. Εκεί ήταν η πακάλα, σε πούμε, η Όχι, πακάλα. καλή Ό,τι ήταν, 100-200 χιλιάδες κιλό ό,τι είχε, σαν κάτι να το δίνεις στο πράγμα. Δηλαδή όπως έτσι η λαϊκή στα Γρεβενά εκεί και τον ΑΕ. Όχι, όχι. Παζάρια κέσανε, κάθε μέρα ήταν. Σαν μαγαζία. Οι Τουρκάντε φύρανε σας και δεν βαίνετε. Πώς και Ναι, μας αρέσει αυτό. οι Τουρκάν τότε, τώρα ύστερα, πούμε, αφού έφυγε η Ρωσία και έρθε η Τουρκία, τότε εκεί, τότε από τους εμέτρια τα χωριά εκεί, δεν πήγαιναν οι κλεφτάδες της στον δρόμο και σώβανε, παίρναν τα βουτούρτα, παίρναν Παίρνανε τα όλα και φύγανε να πάνε στην τραπέζα. Οι Τουρκάνοι και φύρανε σε ή οι κλέφτες. Κλέφτες από τα χωρί. Οι κλέφτες αυτήν το έσαν Τούρκοι ή Έλληνες. Όσοι που να έρθουν η κυβέρνηση, ας πούμε, και σε ένα αστυνομίας, ύστερα πέραμε οι χωροφύλακες, όπως είναι οι αγροφύλακες, Ένας. Από Τούρκους και Έλληνες αγροφύλακες επέλεγαν και πάνε στην τραπεζούνα. Αλλά πολλές φορές τον αγροφύλακα είναι παράγει και πήγε, είναι με τα όπλα σαν και μπορεί να φεύγει. Αγροφύλακας πάει σε ενόπλωνα. Και δεν μου λες, οι Τουρκάντε εκεί τότε φόρανε φερετσένοι γυναίκες στα γραφεία του. Οι γυναίκες κρυφίαζαν, αν τις έπαιρνε και αγγέζαν, αλλά αλλού κρυφίαζαν. Ναι, εσύ σε σέτερα κι αν έσαν ξάι Τούρκ. Όχι, εμείς μαζί έμεινες με τις Το χωρίο ταραών έτωνε. Μέτερον τα ραόν του τα ούτε μέτερον όχι. Τα μέτερον εμείς κι είχαμε σαν ποτήρια, αλλά ούτε βάλε να πω Μισόν και μισόν έμεινες. Όπως έμεινες ο Τριγένια μισόν εντόπι και μισόν πρόσφυγες, εκεί πάει έμεινες. όλα τα χωρία εκεί είχαν, αλλά Και είχαν. εκεί στα εκκλησίας πώς έγινε και ξάι και του ούσιβετε έναν τάλο εκεί. Γιατί να το ούσιβε. Που παίρνετε στην εκκλησία εσείς και παίρνανε. Α, ούτε το Σιροπολία, Δεν το παραξηγούσα. Όχι. Έρχονταν στη δική σας την εκκλησία. Όχι, δεν ήρθαν στην εκκλησία, είχαν λιτσαμένα. Είχαν το τζαμί επάνω. οι Τούρκοι πέρασαν τσαμέν Και όταν κάντα, Εμείς πιο βαλίνοι, όπως είναι αδά εντόπιοι και προσφύγες, εκεί εμείς με τις τόπους πιο κασικερφοί. δεν μου λες συμπέτερε. Όταν σε κάτωνε πιάνανε. Δεξάμενη τα λες. Δεξάμενο, όταν κάτωνε πιάνανε, πίνε ζεμίαν. Σκότωνε άνθρωπο, ποιος εδίκαζε να τον. Αφού ήσαν δικαστήρια. Πού ήσαν δικαστήρια, στη Γαλλία δεν είσαι Στη τραπεζούς. Γαλλία ήταν και έτον, αλλά Τραπεζούντα και σοσιαλιστές. έτον σοσιαλισμού. Έτον εκεί το έπαρχος έτον εκεί. Ναι. Γιάννη, πάρε Και μία. εκεί ήταν η Λινδοδοκία. Γιάννη, μην παίρνεις όλα. Το άλλο το πρωτοδικείο ήταν στην τραπεζούντα. Άντε χρόνια πολλά σας. Ύστερα το σκότωμα που σκότωνε, έτον στο Κωνσταντινούπολη. Συμπόλεργουσαν. Και δεν μου λες, δεξάμενοι, συντραπεζούνταν αυτά, στη Γαλλία να πηγαίνει στο χωρίο να σου τεμέκ. Πώς σε κατέβαζετε τα πράγματα αυτά, σειράσαν σαν κάρα, πώς το είχα στράτας. Εκεί, Στράτας είχαν. εκεί από τους χωρίες έσαν και οι Έλληνες, έσαν πολλοί, έσαν και γράμματια, έσαν και αυτοί, έσαν σαν σύμβουλοι εκεί στο δικαστήριο, πέραν και εκεί. Όχι, εγώ ερώτησα σε τα πράγματα, όταν σε κατεβαίνετε στο παζάρ, στην τραπεζούνταν, με το ποιον κουβάλνετε τα. Ζάκι είχατε, άλογα, γαϊδούρια. Αλλά και πού πόλεμο να σε ξύμετε πέραν τα λόγα, πού δεν άφησαν τίποτα. Με τα ράκιασες τώρα. Και τα χωράφια πώς πίνετε τα. Τα χωράφια με την ελίχθη. Έσκαρνα μας. Με το πέλ. Με το πέλ πακέτο όπως είναι το δικαίρ. Ναι. Και είναι πόσα στρέμματα δεν σπήρες με την δικαίρ. Εγώ δηλαδή πρόφτασα τα βούδια, πρόφτασα, αλλά ύστερα τα χάσαν όλα. Γιατί επέρανα τα. Πέρανα τα, φέτανα τα κόσμο, γιατί κέσανε κατάλληλα, ας πούμε, τα χωράφια, έσαν και χωράφια πολλά που ήσαν κατάλληλα, αλλά
Και σαν να βγουν τα σιδεράλετρα. Ήταν όλα με τα ξυλάρετρα. Και πότε να φταίει. Και δεν μου λες, γιατί τα κορίτσια τότε πάντρευετε τα πολλά μικρά, 12 χρονών, 9 χρονών, 5 χρονών, το ένα το, είπα το έτο. Η μάνα μου λέει έτον παντρεμέτσα με τον Καστάν, η Τρανουλίνα παέτωνε. Αυτά είναι λίγα πράγματα είναι αυτά τα μικρά. Οι περισσότεροι από 30 χρόνων και πάλι πάλι. Γιατί πίνετε τα τόσο μικρά. Μικρά τότε για τα δουλειές έπαιρναν, τα πάντευαν, είχαμε τα ζά, είχαμε δουλειές πολλές. Επίσης είχαμε αγελάδια πολλά. Τα αγελάδια θέλανε 2 ανθρώπους. Και το χειμώνα θέλανε και το καλοκαίρι προπαντός θέλανε 2 ματούς. Έπρεπε τα εργοί να πάνε, είχαμε άλλα λιβάρια που έκοβαμε χορτάρια. Τα εργεία έβγαιναν εκεί. Έπρεπε να έχουν 10-15 αγελάδια να βρέσει και να μπορέσουν και να φτάσει και ξενοτήσεις έναν διάτομο. Είναι σκουρκίζει να αναγκάζουν τότε. Και πάντρευε το μικρό να συμπονε 10 χρόνια. Έπαιρνε μεγαλύτερη Και μέχρι τα αρνικών με το θελκό ξάι και τα ράουσανε. Πώς και τώρα. Και αφού στα μικρά και ακόμα. Για μικρά έσαμε. Που να γρήκαναν το και πήγανε εκεί. Όποιος έξερε καλά, όποιος και έξερε και έξερε. Έσα και πολλοί που αφήνανε το παιδί να λέμε. Όπως έτανε, αλλά στο τρεβένε το είχασαι καραμπαλά παλιά. Άμα και είναι μικρές θα έτωνε και Το Γαβριήλ νύχε τότε. Το παιδί είναι τον 7-8 χρόνων, 10 πάντευσα. Το παιδί δεν ήξερε τίποτα, η γυναίκα ήταν μεγάλη. Φέκαινε, ας πούμε φέκαινε έναν και παίρνε τον άλλο. Και δεν μου λες, τα κορίτσια άλλο τρανάστηκαν σαν παιδεία ή άλλο μικρά. Πάντα τρανά κορίτσια για να κάνουν δουλειές. Και μέχρι οι δεξαμένοι έτον άλλο τρανές άπεσε. 4 χρόνια τρανές. Εσύ είπα μικρό με πάντρεψαν εσύ. 10 και είναι 14. Δώδεκα χρονών χείρεψε η μάνα, το ξέρεις. Χείρεψε ή παντρεύτηκε. Χείρεψε 12 χρονών. Όχι γιατί δεν λέει. Και δεν μου λες, Χαζαμάρα δεν πήραν, δηλαδή δεν ήταν σωστό. για πέμε τώρα για τις υποθαμένες. Πώς επίνανα τις Τουρκάντων τα σε ποθάνανε. Οι χωτλάκιδες πεβγαίνανε εκεί το βράδο. Κάναν σάλιο να δάπασε. Εγώ μια φορά προσεβαίνα αίκου χωτλά, κύλα ξάρι. Αυτός και στο χωρίο να τύχε Αίκου κύλα, αλλά δεν βγαίνει 40 ημέρες. εκεί έβγαινε 40 ημέρες. Δεν πήρανε 6 να βραστό νερό και αν το έπήρανε, για πέμε. Βγαίνανε απαγγές οι τσατίνε και πήρανε ζεμία. Πήρανε αλλά όχι κύλα, αίκου μπράβα κύλα.